Αλλά σημαίνει ο άλλος που για να θα παρακολουθήσει τα αυτοκίνητα. Δηλαδή να παρακολουθήσει στον πλανήτη. Ο κινέζικος και ο ελληνικός όλοι άλλοι παράγουν κάτω στο σχολείο σε ό,τι μας αφορά, γιατί το δικό μας κομμάτι είναι στη Δύση. Δεν είναι απλώς παράγον, είναι και κακέκτυπα. Με πάρα πολύ συμμετοχή βαρβαρισμού μέσα. Αυτό λοιπόν ήταν το κινήτη του πλούτου. Αυτό υπάρχει σήμερα, σε ακραία μορφή. Προσπαθούμε παγκοσμίως. Και χωρίως και σε άλλες χώρες. Προσπαθούμε λοιπόν οι ολιγάρχες που είναι ολιγάρχοι, ένα 0,00 τόσο της 100 του πληθυσμού, να συγκεντρώσουν όσο γίνεται μεγαλύτερο πλούτο. Γιατί το έχουν ανάγκη για να ζήσουμε? Όχι, είναι για την εξουσία. Θα πάνε μαζί. Δεν θα διστάσουν να μας πάνε πάλι σε σκοτεινούς. Δηλαδή να πολεμήσουν. Είναι σύμφυτο αυτής της κουλτούρας αρπαγής δηλαδή. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι